μεταναστευτικές ροές αυξημένες τις τελευταίες ημέρες, ναι. Αυξημένες γενικότερα το τελευταίο διάστημα, και στα νησιά και στην περιοχή του Εύρου, τον Εύρο τον οποίο επισκέφθηκαν διαδοχικά, όπως και εσύ ανέφερες, τόσο ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας και Εθνικός Συντονιστής για το μεταναστευτικό, κ. Αλκιβιάδης Στεφανής, καθώς επίσης και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, αντιστράτηγος Γεώργιος Καμπάς. Υπήρξε εκτός από το εθιμοτυπικό σκέλος που περιελάμβανε ανταλλαγή ευχών λόγω των ημερών με στελέχη και οπλίτες, κάπως και με εκπροσώπους φορέων στα κριτικά φυλάκια και στις πόλεις του Βορείου και Νοτιού Εύρου. Υπήρξε και μια αυτοψία στην πρώτη γραμμή, στην οριογραμμή, σε φυλάκια, καθώς επίσης και επίσκεψη στο συντονιστικό κέντρο που υπάρχει στη Νέα Βίσα. Το συντονιστικό κέντρο το επισκέφθηκε και ο κύριος Στεφανής, καθώς επίσης και ο αρχηγός γέστο αντιστράτηγος Καμπάς. Μάλιστα, με εντολή του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Στρατού, τις τελευταίες ημέρες, συνεργεία του μηχανικού, είχαν μεταβεί στην περιοχή του ποταμού Εύρου, όπου καθάρισαν όλους τους δρόμους και τα μονοπάτια, από τα οποία διέρχονται τόσο τα περίπολα του στρατού Ξηράς, καθώς επίσης και τα περίπλοκα της ελληνικής αστυνομίας και της Frontex. Βέβαια, στην ενέργεια αυτή, η ενέργεια μάλλον αυτή, συμβάλλει τα μέγιστα και σε αυτό που λέμε κοινωνική προσφορά του στρατού Ξηράς, και έχει να κάνει σχέση με τους κατοίκους των ακριτικών χωριών, τα οποία πλημμυρίζουν κάθε χρόνο από τις βροχοπτώσεις. Όπως καταλαβαίνεις, εσύ το γνωρίζεις και βέβαια πολύ καλά, κάποιες εργασίες ήταν άκρως επιβεβλημένες. Τώρα, όσον αφορά τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, να πούμε ότι μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου του Υπουργείου, την συνεδρίαση, τη μαραθώνια συνεδρίαση του Συμβουλίου Άμυνας, η οποία πραγματοποιήθηκε χθες, ξεκίνησε περίπου στις 11.30 με 12 το πρωί και τελείωσε αργά το βράδυ, κόντεψε να συμπληρώσει 12ωρο το Συμβούλιο Άμυνας, το οποίο συγκαλείται σε εξαιρετικές περιπτώσεις και προεδρεύει ο Υπουργός, ο εκάστοτε Υπουργός Εθνικής Άμυνας, συμμετέχει η πολιτική ηγεσία, αν υπάρχει υφυπουργός ή αναπληρωτής, στην προκειμένη περίπτωση συμμετείχε ο Υφέθα, ο Αλκιβιάδης Στεφανής, καθώς επίσης και όλοι οι αρχηγοί των τεσσάρων επιτελείων, του ΓΕΘΑ, του ΓΕΣ, του ΓΕΝ και του ΓΕΑ. Ξεκίνησε, όπως σας είπα, περίπου 11.30 με 12, ολοκληρώθηκε κατά τις 9.30 με 10 το βράδυ. Συζητήθηκαν πολλά θέματα, δεν έχουμε επίσημη ενημέρωση, γιατί πάντα στο ΣΑΜ τα θέματα είναι απόρριτα. Εικάζεται όμως, και το τονίζω, εικάζεται ότι έγινε μια ενημέρωση για τα εξοπλιστικά προγράμματα, μετά και την ψήφιση του νομοσχεδίου. Συζητήθηκε το φλέγον θέμα με τις μεταναστευτικές ροές, με τα προβλήματα που υπάρχουν και τον ρόλο των ενόπλων δυνάμεων, ενώ γίνεται λόγος, σύμφωνα με όσα πάντα ψιθυρίζονται, δεν είναι τίποτα επίσημο, ότι έγινε και μία πρώτη ενημέρωση του Υπουργού στους αρχηγούς για το τι μέλη γενέστε με την θητεία τους στην στρατιωτική ηγεσία της χώρας. Αλλά όλα αυτά θα έχουμε τις επόμενες ημέρες τη δυνατότητα να τα πούμε, και κυρίως μετά την επιστροφή από τον Εύρο. Ξεκίνησε την περιοδία του από τη Σκύρο, μετέβη κατόπιν από φρεγάτα με Σικόρσκι στη Λίμνο, και από εκεί τελευταίος σταθμός είναι ο Εύρος, ο Βόρειος Εύρος, όπου σύμφωνα με το πρόγραμμα, αν δεν κάνω λάθος, 2.30 ώρα ήταν να μεταβεί στην περιοχή των Καστανιών, στο Εθνικό Φυλάκιο 1.